Αλλά είναι και άλλα πρόσωπα από το παρελθόν. Ο Μάνος ο Μελετίου, όχι αυτά τα πλάνα εννοώ, Μερούλα μου. Ο Μάνος ο Μελετίου, αγαπημένος, η Μάνια Ντέλου, η οποία δραστηριοποιείται, έχει ανοίξει το ζαχαροπλαστείο της και πάει πάρα πολύ καλά. Η Βίκη Κουλιανού. Η Βίκη Κουλιανού, η οποία ασχολείται με την υποκριτική. Η Μένη Λικούδη ήταν η άλλη. Δεν βλέπω και καλά, είμαι και λίγο την καμέλα. Τι ωραία κορίτσια. Και πόσο παιδιά. Τρυφερό να βλέπεις κορίτσια που έχουν μοιραστεί αναμνήσεις, δουλειές, έχουν περπατήσει πασαρέλες, έχουν βρεθεί σε πλατό και όμως έχουν διατηρήσει τη φιλία και τη σχέση που είχαν τότε. Από το Facebook ξεκίνησε και μαζεύτηκαν και αποφάσισαν να κάνουν ένα reunion. Τι ωραίο είναι να βρίσκεσαι μετά από τόσα χρόνια με ανθρώπους που έχεις δουλέψει μαζί και να θυμάσαι τα παλιά, άσχετα με τις κόντρες, ο ανταγωνισμός που έτσι, και να κάνεις και έναν μικρό απολογισμό ότι εσύ τι κάνεις τώρα. Δηλαδή, η Δεσμελίνα Ζαχαράκη είπε στην κάμερα ότι όντως ζει στην Πάρο, δουλεύει σε ένα μεγάλο κατάστημα με ρούχα. Αλλά ζει εκεί και το χειμώνα, έχει το σπίτι της και είναι πολύ ευτυχισμένη και πολύ χαλαρή. Γιατί? Ψυχοπλάκωμα. Ωραίο είναι. Γιατί? Ήταν γύρω από τα σχολεία. Μου, ναι, και εκεί ήταν το σχολείο ψυχοπλάκωμα. Στεναχωριέσαι, δεν πηγαίνεις αυτά. Θυμάσαι ευχάριστα πράγματα όταν βρίσκεσαι με όλους αυτούς. Και επίσης όταν είσαι πιο ωραίος από τους συμμαθητές που θα βρεθείς, δεν σε πειράζει. Ναι, αλλά βλέπεις ότι όλοι αρχίζουν και μεγαλώνουν και λες πω και εγώ έτσι γίνομαι. Μα γίνεις εκ των πραγμάτων. Το είπε και η Μέρη Μιλιαρέση, λέει. Παιδιά, σε 20 χρόνια που θα ξανακάνουμε reunion θα είμαστε γιαγιάδες. Όχι, παιδιά, θα σας πω ένα μυστικό. Όταν κάνεις παρέα με νέους, ωραίους, φρέσκους ανθρώπους. Αισθάνεσαι κι εσύ. Ρουφάς DNA, ρουφάς DNA. Όταν βλέπεις, ας πούμε, τους συνομήλικους σου και είναι όλοι. Οι καθρέφτες στο σπίτι σου έχουν όλοι από πάνω μαύρα σεντόνια. Δεν αισθάνεσαι όμως όταν τους δεις όλους και είναι. Πολύ πιο μεγάλη από σένα και αφημένη και ταλαιπωρημένη και με. Τι φορά του χρόνου αυτό. Δεν είναι επιλογή σου. Γιατί? Σου έχουν πέσει τα μαλάκια, δεν είναι επιλογή σου. Αν έχει κάνει την κοιλιά, δεν είναι επιλογή σου. Αν έχει κάνει. Αν έχει κρύψει του καθρέφτε στο σπίτι σου με μαύρα σεντόνια επίση όπω ο Δημήτρη, πάλι δεν είναι επιλογή σου. Γιατί δεν έχω στο σπίτι καθρέφτε. Όχι, δεν θα κάνω εσύ έχει κάποια ταυτότητα. Να πάω να φάω μια μακαρονάδα μόνο και να μην πειράζω καθρέφτε. Να σου πω, Μέρη, έχει παραδώσει τα σκυλιά τη επετηρίδε του σχολείου. Δεν σηκώνει τηλέφωνο στου παλιού μαθητέ. Έχει κάνει blog στο Facebook σε όλου του γνωστού από τα 20 και μετά. Δεν έχει καθρέφτε. Τραβάει τη φωτογραφία, την ανεβάζει. Και τη βλέπει εκείνη την ώρα. Εσύ τώρα τι ώρα το ωραίο μου το προφίλ. Δεν πάω να σταθώ αλλά αντάλλον. Την περνάει 25.